Οι γονείς μας λένε ότι τα κάνουν όλα για μας, αλλά η αλήθεια είναι ότι τα κάνουν για τους εαυτούς τους. Θέλουν να μεγαλώσουμε όπως αυτοί οι ίδιοι. Θέλουν να πάρουμε τις συνήθειές τους, να βλέπουμε τον κόσμο όπως αυτοί. Μερικές φορές είναι δύσκολο να αποδείξουμε ότι είμαστε άλλοι, ότι μπορούμε να ζήσουμε μια άλλη ζωή. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Μπαμπά, τι κάνεις εδώ? Ήρθα να εμποδίσω μια από τις συνηθισμένες ανοησίες σου. Όχι, δεν είναι βλακεία. Για μένα Αλήθεια. είναι πολύ σημαντικό. Και ποιος είσαι εσύ για να κρίνεις τι είναι σημαντικό και τι όχι, μου λες? Πάμε κατευθείαν στο ξενοδοχείο. Πάμε. Πώς το έμαθες και ήρθες? Είπα στον καθηγητή να μην το πει πουθενά. Ευτυχώς έλαβα ένα ανώνυμο μήνυμα που με ενημέρωσε για αυτό που θα έκανες. Και τον καθηγητή θα το κανονίσω εγώ, μην ανησυχείς. Πρώτα θα περάσουμε από την αστυνομία. Θέλω να συλληφθούν αυτοί οι τύποι αμέσως. Πάμε. Άσε με να αναλάβω εγώ. Παρακαλώ, εσύ δεν μπορείς να αναλάβεις τον παρακαλώ. ίδιο στον εαυτό. Πάρε το παιδί. Τι κάνεις με αυτά τα καλάμια? Δεν είναι καλάμια, κλαδιά είναι. Θα κάνουμε ό,τι ευχή θέλουμε. Αρχίζω εγώ λοιπόν. Αυτή η νύχτα να μην τελειώσει ποτέ. Εσύ τώρα. Λοιπόν, άσε με να το σκεφτώ. Η γυναίκα που μου αρέσει να με προσέξει. Είσαι ερωτευμένος? Όχι. Όμως γνώρισα έναν άγγελο και από τότε που την είδα τη σκέφτομαι συνέχεια. Δεν ξέρω. Ναι. Δεν σου έκανε εντύπωση που δέχτηκα να γίνω ζευγάρι σου απόψε? Είμαι καθηγητής. Θα έπρεπε να τους προσέχω όλους εγώ. Μα είναι όλοι μεγάλα παιδιά, μπορούν να προσέχουν μόνοι τους. Η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο. Κι εγώ ήθελα να μείνω μόνη μαζί σου. Να σε ρωτήσω κάτι? Ναι. Ναι, αλλά πρόσεξε τι θα ζητήσεις γιατί μπορεί να σου πω ναι. Ειλικρινά ελπίζω να πεις όχι. Θα σε πείραζε να βγω με τη μητέρα σου? Ξέρω ότι δεν είναι σωστό και διακινδυνεύω και τη δουλειά μου με αυτό, αλλά δεν μπορώ να σταματήσω να τη σκέφτομαι. Αυτό που με νοιάζει είσαι εσύ. Είσαι φίλη μου. Και δεν θέλω να σε πειράξει. Όχι, γιατί να με πειράξει καθόλου. Αν εσένα δεν σε ενοχλεί το προβληματάκι της. Μα τι προβληματάκι έχει η μητέρα σου? Ξέρεις, με την ηλικία, με τη δουλειά. Έχει ψεύτικο στήθος. Τι έκανα πάλι, μου έστεισαν παγίδα. Κατηγορείσαι για επίθεση και ληστεία. Ναι, Γρήγορα. αποδείξεις έχεις. Γρήγορα. Θέλω να τον δεις εσύ, Παμπλο. Κοίτα τον. Τον αναγνωρίζεις? Είναι αυτός που σε πείραξε? Πάτε τον αστυνόμο. Πάμε. Έλα εδώ. Πες ότι δεν το ξέρεις, σε παρακαλώ. Πες ότι δεν το ξέρεις, σε παρακαλώ, πες. Δεν το ξέρεις. Χορεύουμε. Γεια, πάρε αυτό. Έλα, κάνε κι εσύ κάτι. Ευχαριστώ. Επιτέλους σε βρήκα. Θέλω να σου μιλήσω. Μαμά, εδώ είναι πάρτι. Να διασκεδάσουμε θέλουμε. Δεν είναι ώρα για συζητήσεις. Είναι σοβαρό. Τι σοβαρό? Να αφήσουμε το γάμο να πάμε για πουρνάρια? Μαρίσα! Είσαι πολύ όμορφη.
Σε ευχαριστώ. Μα τι σε απασχολεί? Η κόρη μου Η Μαρίσα. Καλά την είδα. είναι γεμάτη μίσος για μένα. Και δεν καταλαβαίνω γιατί. Δεν νομίζω. Εσένα σου φαίνεται έτσι επειδή την προσέχεις. Κατά βάθος σε λατρεύει. Μακάρι να ήταν έτσι. Έχω αποδείξεις. Τι αποδείξεις? Μπορούμε να μιλήσουμε κάπου πιο ήρεμα? Έχω κάτι να σου πω. Για τη Μαρίσα? Ναι, και για τη Μαρίσα. Ναι, πάμε. Πάμε. Δεν φαντάζεστε πώς φαίνονταν όλα από το αλεξίπτωτο. Μου φώναζαν όλοι κατέβα, κατέβα. Εγώ φώναζα μη φοβάστε, μη φοβάστε. Έπρεπε να ανοίξω το αλεξίπτωτο. Δεν υπήρχε άλλη λύση. Ήμουν τόσο γενναίος. Μια εμπειρία πρωτόγνωρη, φοβερή, φοβερή. Τι να πω, αλήθεια. Και γιατί όχι, ο Γκίτ είναι νικητής, δες τον, είναι γενναίος. Γι' αυτό όλοι το θαυμάζουν και το θέλουν να μένει μαζί τους, να τον έχουν φίλο, να βγαίνουν. Τι λες, μα ποιος σας το είπε αυτό? Ο Παύλο. Σε σένα βέβαια δεν θα το πούνε αυτό ποτέ. Γιατί δεν θα το πούν ποτέ αυτό σε μένα? Να είναι πολύ υπερόπτες, μωρέ, ξέρεις, είναι οι καλύτεροι του κολεγίου, όλοι τους κυνηγάνε. Άλλωστε, όταν εγώ τους είπα ότι είσαι μαζί μας, το βούλωσανε. Ναι, καλά, όμως τι θέλουν να μας πούν? Θα σου εξηγήσω. Μια αλλαγή τώρα δωματίου θα ήταν μεγάλο ρίσκο. Χρειάζεται να το πούμε στον καθηγητή και σε όλους αυτούς. Βέβαια, σε καταλαβαίνω, αλλά και εσείς πρέπει να με καταλάβετε. Πρέπει να κάνω καινούριους φίλους. Όχι ότι δεν θέλω να μένω μαζί σας. Χρειάζομαι νέους φίλους, να κάνω μια νέα παρέα. Όχι ότι δεν θα είμαστε και μαζί. Αυτό είναι φυσικό. Αλλά... Ναι, καταλαβαίνω. Βέβαια, για να γίνει αυτή η αλλαγή και να πας και εσύ μαζί τους, ο μικρός θα έρθει σε εμάς. Μα βέβαια, ο Μάρκος. Ο Μάρκος, ναι. Εγώ με 30 ευρώ το μήνα δεν θα είχα πρόβλημα να τον κάνω παρέα. Καταλαβαίνεις τώρα. Συγγνώμη. Δεν ξέρω αν κατάλαβα καλά. Εννοείς ότι με 30 ευρώ το μήνα μπορούμε να κάνουμε αλλαγή και να μην πείτε τίποτα, όλα στα μυστικά, Ακριβώς. Όλα στα μυστικά. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Ναι, αλλά δεν ξέρω αν έχεις λεφτά να πληρώσεις. Και ούτε εγώ βέβαια αισθάνομαι καλά να τα παίρνω από ένα φιλαράκο μου, αλλά το να ανεχτώ το Μάρκο μου είναι πολύ δύσκολο. Μανουέλ, άκουσέ με, για μένα το οικονομικό δεν είναι πρόβλημα, κατάλαβες? Ορίστε, πάρτα, ορίστε. 30 ακριβώς, ορίστε, εδώ είναι. Θα λυπηθώ πολύ να χάσω ένα φίλο σαν εσένα, ξέρεις. Όχι, μην κάνεις έτσι. Θα βλεπόμαστε και θα μιλάμε. Ναι. Αυτό πάντα παθαίνω σε κάθε μέρος. Είμαι πολύ δημοφιλής. Όλοι θέλουν να είναι μαζί μου. Συμβαίνει αυτό. Συμβαίνει. Ναι, αλλά μην ανησυχείτε, εσείς θα είστε πάντοτε φίλοι μου, Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πολύ, Λοιπόν, πες μου κάτι. Στο Μάρκο θα το πεις εσύ, Πάω να βρω τον Παύλο και τον Τόμας. Θέλω να τους πω τα νέα. Να σου ζητήσω κάτι. Εντάξει. Απλώς σε παρακαλώ, μην τους πεις ότι στο είπα. Εγώ δεν θέλω να νομίζουν ότι είμαι. Πώς το λένε? Δεν ξέρω τι εννοείς, κουτσομπολί, μήπως? Κουτσομπόλης. Αδερφέ μου, εδώ μπροστά σου έχεις ένα φίλο καλό. Ναι. Ένα φίλο αληθινό. Ηρέμησε, είμαστε φίλοι. Έγινε, γεια, τα λέμε. Αυτός ο τύπος είναι πάρα πολύ χαζός. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω ότι του έκανες. Είμαστε όλοι χαρούμενοι, Και εγώ θα έχω μερικά ψηλά για να κινούμε. Ευχαριστώ για αυτό που μου είπες για τη Μαρίσα. Ξέρω ότι είναι ένας άγγελος το κορίτσι μου. Πώς να μην το ξέρω. Αλλά μερικές φορές ξεχνιέμαι και στεναχωριέμαι γιατί την αγαπάω πάρα πολύ. Μοιάζετε πολύ οι δυο σας. Είστε και οι δύο πολύ έντονες. Παρορμητικές. Ναι, έχεις δίκιο. Πάμε στη γιορτή. Περίμενε. Μίλησα με τη Μαρίσα και μου είπε ότι δεν έχει πρόβλημα να σου ζητήσω να βγούμε. Δέχεσαι ή όχι? Θα μου άρεσε, αλλά δεν νομίζω ότι είναι η κατάλληλη στιγμή, ξέρεις. Άκουσέ με, νιώθω πάρα πολύ κοντά σου. Και μην ανησυχείς καθόλου για την εγχείρηση. Εμένα δεν με πειράζει καθόλου αυτό, έτσι. Ποια εγχείρηση? Το πρόβλημα. Μίλα μου λίγο πιο καθαρά, σε παρακαλώ. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να το πεις σε μένα που είμαι σχεδόν ξένος, αλλά... Δεν καταλαβαίνω για τι πράγμα μου μιλάς. Για το στήθος σου. Για το πρόσθετο. Άσε που φαίνεται και πολύ ωραίο. Μοιάζει αληθινό. Ποιο πρόσθετο? Τι δύσκολο που είναι να είμαι εγώ. Είναι δύσκολο να είσαι άψογη.
Δεν αντέχω άλλο. Γιατί η βραδιά μόλις άρχισε. Και ο Πάμπλο έχει εξαφανιστεί. Θα τα πίνουμε τον Τόμας. Βίκο, σε παρακαλώ, προσπαθώ να είμαι ήρεμη και να ξεχάσω αυτό που μας Το έκανα. καλό που του θέλω να έχει κάποια δικαιολογία. Θα πρέπει να έχει, σίγουρα θα έχει. Βίκο, ξέρεις κάτι, η Πιλάρ όλη την ώρα είναι δίπλα μου. Α, όχι, Ναι, όχι, ναι, ναι. δεν είναι έτσι. Ναι. Θέλει, έτσι δεν είναι, πες της. Πες τη Βίκο ότι η Πιλάρ είναι συνέχεια από πίσω μου. Η αλήθεια είναι ότι δεν το παρατήρησα, ούτε το φανταζόμουν. Ναι. Άστα αυτά, θέλω να με βοηθήσετε με το Μανουέλ. Γιατί τι σου έκανε? Τίποτα, μου φέρετε σαν να με πριγκίπισσα. Περίεργο, ούτε που ξέρει την πριγκίπισσα. Κάνεις λάθος, δεν φαντάζεσαι την γλυκός που είναι. Αλήθεια το λες αυτό. Ναι, δεν έχω νιώσει για κανέναν έτσι. Για το Μανουέλ θα έκανα τα πάντα για να είμαι μαζί του. Βλέπω ότι χρειάζεσαι βοήθεια, όχι τη δική μας, αλλά του ψυχιάτρου. Όχι μία. Θέλω να με βοηθήσετε για να μου δώσει ένα φιλί. Κανείς δεν με έχει φιλήσει, τι να κάνω. Είναι πολύ εύκολο, κούκλα. Έλα να σου εξηγήσω. Βίκο, σε παρακαλώ, μην της δίνεις πολύ θάρρος. Αν δεν το έχει προσπαθήσει ακόμα, δεν θα θέλει να το κάνει. Δεν θέλω να σε αποθαρρύνω, Φέλη, αλλά ίσως να σε αγαπάει σαν φίλη του. Όχι, είμαι τόσο σίγουρη ότι του αρέσω. Είναι τόσο γλυκός. Δείχνει ενδιαφέρον για μένα, ρωτάει για σας. Τι σε ρωτάει? Δεν έχει καμιά δουλειά να μας συζητάει. Δεν σας φαίνεται περίεργο? Δεν είναι περίεργο. Είμαστε οι πιο δημοφιλείς του σχολείου. Είναι λογικό να θέλει να μάθει για μας. Ναι, είμαστε οι πιο δημοφιλείς, αλλά αυτό δεν στέκει. Καλά, εντάξει. Τι να κάνω για να με κοιτάξει χωρίς να καταλάβει ότι πεθαίνω γι' αυτόν. Και τι πειράζει αν το καταλάβει? Εγώ πάντα δείχνω στα αγόρια ότι μου αρέσουν και μου βγαίνει σε πολύ καλό. Δεν σου βγαίνει σε καλό γι' αυτό. Τι θες να πεις? Εσένα σου την πέφτουν γιατί πας κατευθείαν. Τουλάχιστον δεν χρειάζομαι να ρωτάω από εδώ και από εκεί πώς κατακτάμε ένα αγόρι. Κορίτσια, στοπ, σας παρακαλώ πολύ. Νομίζω ότι η Φέλη έχει δίκιο. Ο Μανουέλ δεν χρειάζεται να καταλάβει ότι αρέσει τη Φέλη. Τι να κάνω? Μα δεν βλέπεις ότι χορεύω. Έλα μαζί μου με το καλό. Για Σε δεν παρακαλώ. θέλω. Αλλιώς θα έρθεις με το άγριο. Ήρθες πολύ αργά. Μου χρωστάς μια εξήγηση, Μαρίσα. Έλα μαζί μου τώρα. Μη μου φωνάζεις μπροστά σε τόσο κόσμο. Έλα και δεν θα φωνάζω. Εντάξει, έρχομαι αμέσως. Είναι ώρα για το χάπι της μαμάς μου. Θα επιστρέψω σε πολύ λίγο. Μην κουνηθείτε. Πώς μπόρεσες, Μαρίσα, να πεις κάτι τόσο τρομερό στο Μάουρο? Ας μην είχες μπει στο δρόμο μου. Ήρθα γιατί μου έλειψες. Σου είναι τόσο δύσκολο να το καταλάβεις. Όχι, δεν μου είναι. Αλλά γιατί δεν σκέφτηκες ότι εμένα δεν μου έλειψες καθόλου? Δεν σε πιστεύω. Δεν σου έλειψα. Τι σου κάνω? Σε τι σε πειράζω? Σε όλα, μαμά. Με ενοχλεί το ντύσιμό σου. Με ενοχλεί που θες να είσαι το επίκεντρο. Με ενοχλεί που φαίνεσαι τόσο φτηνή, ρε μαμά. Μόνο αυτό σου έλειπε, έτσι? Δεν θα κλάψω, μαμά. Δεν θα σου κάνω τη χάρη. Έχω βάλει τέλειους στίχους σε μια μουσική του Πάμπλο. Θα δεις ότι μετά από αυτό ο αγαπημένος σου θα σε φωνάξει. Το ελπίζω, κορίτσια, το ελπίζω. Λέω να αφήσουμε την κουβέντα και να πάμε να κλείσουμε τη μουσική. Οπωσδήποτε. Ελάτε, πάμε. DJ, κλείσε τη μουσική, σε παρακαλώ. Παιδιά, το πάρτι ήταν φοβερό, αλλά τώρα είναι ώρα να τελειώσει. Πάμε όλοι στο ξενοδοχείο, πίσω, όλοι.
Όχι, όχι, περιμένετε. Παρακαλώ, περιμένετε. Μάουρο, πριν να πάμε για ύπνο, θέλουμε να τραγουδήσουμε κάτι στους συμμαθητές μας. Εντάξει, αλλά μετά ύπνο, έτσι. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το τραγούδι το έγραψε μία. Και η μουσική, ευχαριστώ. Η μουσική είναι... δεν έχει σημασία ποιανού είναι ανώνυμη. Και θα το τραγουδήσει η Νίκο. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Si yo supiera cómo hacer para que me mires una sola vez, sería tu chica ideal, te amaría hasta el final. Oh, no, no. Άντε, προχώρα. Αου! Προχώρα, είπα. Αυτό δεν είναι το τραγούδι σου. Τι εννοεί το τραγούδι σου, γράφεις μουσική? Δεν το ήξερα αυτό. Όχι, εγώ είμαι άσχετος, είναι ένα αστείο που μου κάνει συνέχεια. Ο Παύλο μισεί τη Μα μουσική. τι λες τώρα? Τελικά δεν έχεις καμιά απολύτως ικανότητα. Σας προειδοποιώ, έχω πολύ πιο σημαντικά πράγματα να κάνω από το να σας γλιτώνω από τις επιπολαιότητές σας. Άφησέ μας εδώ, μπαμπά. Θέλουμε να πάμε Όχι, μόνοι όχι, Γέμου, μας. δεν θα σας αφήσω εδώ. Πρέπει να έρθω κι εγώ. Θέλω να βάλω τον καθηγητή στη θέση του, εντάξει? Όχι, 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 σε παρακαλώ, μην το κάνεις. Θα με κάνεις ρεζίλι μπροστά Ναι, σε ναι, ναι, όλους. αν αυτός έχει τροπιάσει τόσο να το έχει σκεφτεί νωρίτερα, έλα. Πάμε! Αν γίνουν έτσι τα πράγματα και το μάθει ο δικός μου, χάθηκα. Καλά, μην ξαναπείς ότι γράφω μουσική, μ' ακούς? Συγγνώμη, αλλά δεν ήξερα ότι... Τι συμβαίνει? Ποιος είναι ο ενήλικας που υποτίθεται ότι είναι υπεύθυνος εδώ πέρα? Εγώ είμαι ο υπεύθυνος. Εσείς ποιος είστε και γιατί μιλάτε έτσι? Είμαι ο κύριος Μπουσταμάντε και θέλω να μου εξηγήσετε κάτι. Γιατί δεν με ενημερώσατε για αυτό που συνέβη στο γιο μου, μου λέτε? Του επιτέθηκαν με μαχαίρι και εσείς θεωρήσατε ότι δεν χρειάστηκε να το μάθω αυτό το πράγμα. Μπόρεσα να χειριστώ την κατάσταση, κύριε Μπουσταμάντε. Η επίθεση δεν ήταν σοβαρή. Α, δεν ήταν σοβαρή. Και για τον Παύλο ήταν σημαντικό να μην κυκλοφορήσουν τα νέα. Και ποιος είστε εσείς που θα πείτε τι είναι σοβαρό και τι όχι, μου λέτε? Εσείς το είπατε. Ο υπεύθυνος. Τι είδους υπεύθυνος είστε? Ο γιος μου πήγαινε ξανά στο χωριό και θα του έκαναν κάτι χειρότερο. Έπρεπε να επέμβω. Έβαλα να το σταματήσουν. Το καθήκον μου είναι η ασφάλεια. Και όχι οι επιπόλαιες πράξεις ενός ανεύθυνου καθηγητάκου. Δεν κάνεις καθόλου καλά τη δουλειά που σου αναθέσαμε να κάνεις. Λυπάμαι. Τηρώ τις υποχρεώσεις μου. Και αν πρέπει να λογοδοτήσω με βάση αυτές, τότε θα το κάνω σε αυτόν που με προσέλαβε και όχι σε εσάς. Εγώ όμως είμαι ο δήμαρχος και αν το θελήσω δεν θα μπορέσεις να ξαναδουλέψεις ποτέ στη ζωή σου. Με άκουσες? Καλέ, πώς ήταν αυτός ο άνθρωπος, τέρας? Ετοιμάσου, γιατί αυτό το τέρας θα γίνει πεθερό σου. Κορίτσια, το βρήκα. Θα κάνει υπομονή μέχρι να μείνει ορφανός ο Παύλο για να παντρευτούμε. Έτσι ότι ο Παύλος σε λίγα χρόνια θα είναι όπως ο πατέρας του. Καμία Κορίτσια, σχέση. πάμε, νιστάζω πάρα πολύ. Ελάτε. Τι κάνεις εσύ εδώ? Με ειδοποίησε η φίλη σου ότι δεν είσαι καλά. Ότι σχεδόν δεν τρως. Και δεν κοιμάσαι. Εσύ δεν έστειλες αυτό το φάξ? Εγώ όχι. Τότε? Εγώ. Απλώς ανησύχησα πολύ για τη μία. Δηλαδή, είναι χάλια. Δεν είναι πολύ καλά. Δεν φαίνεται, σε παρατηρούσα στο πάρτι. Σε είδα να χορεύεις μια χαρά. Όχι, αυτό το έκανε για μας. Τη ζητήσαμε να έρθει μαζί μας στο πάρτι γιατί δεν μπορούσαμε να τη βλέπουμε άλλο έτσι. Δεν έπρεπε να είχατε πει τίποτα. Μία το κάναμε για σένα. Εντάξει, δεν πειράζει. Σας συγχωρώ, αλλά τώρα... Παρακαλώ, πηγαίνετε. Θέλω να ξαπλώσω λίγο. Ναι. Γεια. Γεια σας. Γεια σας, κορίτσια. Καλή ξεκούραση. Τι είναι, κοριτσάκι μου? Τίποτα, μπαμπά. Γύρνα στις δουλειές σου. Δεν θέλω να δημιουργώ προβλήματα. Μα τι λες, αγάπη μου? Μ' άκουσες. Να ασχοληθείς με ό,τι είναι σημαντικό για σένα, Το μπαμπά. πιο σημαντικό στη ζωή μου είσαι εσύ, κορούλα μου. Δεν φαίνεται, μπαμπά. Τις πρώτες διακοπές που θα κάναμε μόνοι μας εδώ και χρόνια τις ακύρωσες για το τίποτα. Όχι για το τίποτα. Μία, παρόλο που σε πονάει, πρέπει να έχεις και κάποια όρια. Αρκετά όρια μου έχει βάλει η ζωή μου. Να μεγαλώνω χωρίς μητέρα. Πόσο
θες να υποφέρω? Πόσο? Και άλλη φορά με έκανε ο πατέρας μου ρεζίλι μπροστά σε όλους. Αισθάνομαι σαν βλάκας, δεν γίνεται. Μην ταράζεσαι. Τώρα εξαφανίστηκε και θα κάνεις να τον δεις πάνω από 3 μήνες. Ναι, αλλά το κακό το έκανε, Τόμας. Γεια σας. Τι κάνουν οι συγκατοικοί μου? Τι θες εσύ εδώ? Τι θέλω. Ήρθα να σας σώσω, ψηλά το ηθικό. Αντάλλαξα δωμάτιο με τον Μάρκο. Τουλάχιστον ξεφορτωθήκαμε το χαζό. Το ξεφορτωθήκατε και κερδίσατε εμένα. Και εγώ χαίρομαι που θα μοιραστώ ό,τι έχω μαζί σας. Κοιτάξτε, όπως για παράδειγμα έφερα αυτά τα 2 να τα πιούμε. Αυτό, τι είναι αυτό? Πού το βρήκες αυτό? Αυτό είναι απαγορευμένο. Άκουσέ με, δεν υπάρχει τίποτα που δεν μπορεί να αγοράσει ο έξυπνος Γκίντο. Νομίζω ότι εμείς εδώ θα περάσουμε τέλεια. Είμαι στο χείλος της καταστροφής. Αν αυτός ο τύπος θέλει, είμαι ξεγραμμένος. Τι σε νοιάζει? Εγώ είμαι μαζί σου σε αυτό που έκανες. Χρειαζόμουν να ακούσω κάτι τέτοιο. Φεύγω, Μάουρο. Στα αλήθεια? Ναι. Τι κρίμα. Αν είχαμε λίγο παραπάνω χρόνο, ίσως να σε έπειθα ότι αυτό που νιώθω για σένα είναι πολύ δυνατό. Πίστεψέ με, δεν θα μπορούσαμε να ήμασταν μαζί τώρα, αλλά ίσως στο μέλλον. Αν και είσαι πολύ νεότερός μου. Μου αρέσουν οι άντρες που τολμούν. Μ' αρέσουν. Το πρόβλημα είναι ότι και στη Μαρίσα μάλλον αρέσουν. Σου το είπε? Όχι, δεν χρειάζεται να μου πει τίποτα. Διαβάζω τη σκέψη της. Ποτέ δεν σκέφτηκα. Δεν ήθελα να την πληγώσω. Γι' αυτό είσαι τόσο λυπημένη? Όχι. Δεν είμαι γι' αυτό λυπημένη. Είμαι λυπημένη γιατί η κόρη μου με μισεί. Και αυτό συμβαίνει πάρα πολύ καιρό τώρα, Μάουρο. Εσύ δεν έχεις καμία σχέση. Σου είπα ότι δεν σε μισεί, αντιθέτως. Θα ήθελα να σε πιστέψω. Αύριο θα μιλήσετε ήρεμα. Όχι. Δεν θα είμαι εδώ αύριο. Σε παρακαλώ, μείνε. Φεύγω. Τα πας πολύ καλά με τα παιδιά εδώ. Άλλωστε θα πρέπει να έρθει και το ελικόπτερο. Όχι. Μόλις ζήτησα να έρθει αμάξι. Θα φύγεις τέτοια ώρα? Ναι, δεν θέλω να με συναντήσει η Μαρίσα το πρωί. Σου αφήσαμε το καλύτερο κρεβάτι του δωματίου. Άλλαξε ύφος, Μάρκο. Με εμάς θα είσαι πιο ήσυχος από ότι με τους άλλους. Λοιπόν, ώρα για δουλειά. 10 για σένα, ορίστε. Τέλεια. 10 για σένα και 10 για μένα. Γιατί μου τα δίνεις αυτά? Είναι για την αλλαγή δωματίου. Είσαι διάνοια. Πληρώθηκε από τον Κίτο για να αλλάξει δωμάτιο με σένα. Το κανόνισες για να με βοηθήσεις? Το έκανα γιατί ήθελα τα λεφτά. Δεν έχω μία και οποιαδήποτε δουλειά η κομπίνα θα μου δώσει κάτι, την κάνω. Εγώ δεν τα θέλω. Αν θέλεις να κάνεις το δύσκολο και να νιώθεις άσχημα, είναι δικό σου θέμα, Μάρκο, εντάξει. Δεν το λέω γι' αυτό. Εγώ δεν τα χρειάζομαι. Ενώ εσείς ναι. Εντάξει. Μισά για σένα, μισά για μένα, οκ? Εντάξει, καλύτερα. Με πιάσε μια δίψα. Και εμένα. Δεν θέλετε τίποτα να πιείτε, θα πάω στην κουζίνα. Δεν ξέρω εγώ, φέρε κάτι νερό. Καλά, εντάξει. Μάρκο, εσύ τι θες? Όχι, εγώ δεν θέλω, ευχαριστώ, τίποτα. Λοιπόν, φεύγω. Και μη σκέφτεσαι τη μαμά σου. Είμαι εγώ να σε προσέχω, Με τη τιμωρία είναι εύκολο να με προσέχεις. Μία, για το καλό σου είναι. Άλλωστε σου υπόσχομαι να μην σε ξανατιμωρήσω. Τότε πάμε ταξίδι μαζί. Όχι, αγάπη μου, τώρα τα πράγματα μπερδεύτηκαν. Είμαι στη μέση μιας σημαντικής συμφωνίας. Λοιπόν, έπρεπε να είμαι σε συνέδριο. Άντε πήγαινε. Τι έχεις, κουκλίτσα μου? Λοιπόν, πάρε αυτά. Πάρε, αγόρασε ό,τι θέλεις. Επίσης, αν μου φέρεσαι καλά και μου χαρίσεις ένα χαμόγελο, σου έχω μία έκπληξη. Τι έκπληξη? Δεν είδα χαμόγελο. Τι έκπληξη? Δεν είδα χαμόγελο. Θα φέρω το γραφείο μου στο σπίτι. Αλήθεια?
Έτσι θα είμαι κοντά στο κολέγιο και θα περνάμε πιο πολύ χρόνο μαζί. Δεν θα ταξιδεύω τόσο πια. Αχ, σε ευχαριστώ, μπαμπά. Αγάπη μου. Ο κύριος σας περίμενε μισή ώρα. Αλλά η υπηρεσία μας έχει μόνο 2 αυτοκίνητα και έπρεπε να κάνουν άλλο δρομολόγιο. Δεν κατάλαβα. Με περίμενε δηλαδή μόνο μισή ώρα. Για μένα μισή ώρα δεν είναι τίποτα. Υπάρχουν σκηνοθέτες, παραγωγοί, δημοσιογράφοι που με περίμεναν ώρες ολόκληρες. Μήνες. Κυρία μου, το ξενοδοχείο σας προσφέρει δωμάτιο για απόψε, τη σουίτα μας. Και η προεδρική σουίτα να ήταν, πρέπει να φύγω όπως και να έχει σήμερα. Πείτε μου, δεν υπάρχει κανένα πούλμαν, κάτι που να περνάει από εδώ? Ναι, υπάρχει ένα που περνάει από εδώ. Αλλά τίποτα. Αύριο μου στέλνετε τα πράγματά μου, εντάξει? Τι έκανα, συγγνώμη. Λυπάμαι ειλικρινά, προχωρούσα αφηρημένος. Κι εγώ στα σύννεφα είμαι. Όχι, εγώ φταίω. Εγώ έφταγα, μην ανησυχείτε. Εξπλήσωμαι που συναντάω ένα τόσο ευγενικό παιδί. Μήπως χτύπησες? Είσαι καλά? Ναι, μια χαρά, μην ανησυχείτε. Όλα καλά. Κανένα πρόβλημα. Σε ποια τάξη πας? Σε τρίτη. Τότε θα είσαι συμμαθητής της κόρης μου. Σίγουρα. Ποια είναι? Η Μία. Μία Κολούτσι. Είστε ο Φράνκο Κολούτσι? Πώς ξέρεις το όνομά μου? Γιατί είστε γνωστός επιχειρηματίας. Όχι και τόσο γνωστός. Ναι, πώς όχι, αφού είστε συνέχεια στα περιοδικά. Δεν είμαι εγώ, είναι τα αδέρφια μου. Ναι, ο Κάρλο και ο Μαρσέλο. Πώς ξέρεις τόσα για την οικογένειά μου? Γιατί... θα σας πω την αλήθεια. Είμαι θαυμαστής της εταιρείας Κολούτσι και με ενδιαφέρει ειδικά ο τομέας σας είναι... Και τι ξέρεις για τον τομέα μου? Ότι κάνετε ανοίγματα στη Λατινική Αμερική, ότι είστε ο πρώτος που αγόρασε μηχανήματα για επεξεργασία εφασμάτων και μια αληθινή επανάσταση, Με εκπλήσει το ενδιαφέρον σου για τέτοια θέματα. Θέλω να σπουδάσω μάρκετινγκ. Στο Μεξικό έπαιρνα όλα τα οικονομικά περιοδικά, γι' αυτό έχω τόσες πληροφορίες. Στο Μεξικό? Ναι. Α, ναι. Όταν ήρθα εδώ αποφάσισα να ξανακάνω την Τρίτη για να έχω καλές βάσεις. Είναι απαραίτητο. Ποιο είναι το όνομά σου? Μανουέλ Αγκύρε. Αγκύρε. Έχω ένα γνωστό στο Μεξικό με αυτό το επίθετο. Ναι. Θέλω να πω είναι συνηθισμένο επίθετο εκεί. Χαιρετίσματα στους γονείς σου. Έχουν πολύ ώριμο και υπεύθυνο γιο. Ευχαρίστως όμως. Ο πατέρας μου πέθανε. Η μητέρα μου και η αδερφή μου έμειναν στο Μεξικό. Είμαι μόνος στην Αργεντινή. Αλήθεια, θα σου έδινα μια κάρτα μου, αλλά δεν έχω τώρα. Δεν πειράζει, δεν... Άκου, ό,τι και να με χρειαστείς, ναι. Ζήτα μια κάρτα από την κόρη μου και πάρε με. Εντάξει. Σύμφωνοι? Ναι, ευχαριστώ. Χάρηκα που σε γνώρισα. Κι εγώ χάρηκα. Το μόνο που χρειάζομαι είναι να σε καταστρέψω. Εσένα και την κορούλα σου. Εδώ μάλλον θα βρω. Μία, τι κάνουμε εδώ τέτοια ώρα? Νιστάζω. Έλα, πάμε. Είναι ευκαιρία τώρα που κοιμούνται όλοι για να μαζέψω μερικά φύλλα αλόης. Είναι ό,τι καλύτερο για το δέρμα. Όχι, αυτό δεν είναι αλόη. Κάτι είναι όμως. Να είναι καλό. Σου μιλάω, Βίκο, τι σου συμβαίνει? Συγγνώμη, ανησυχώ πολύ για τον Παύλο. Τον είδες πως ήταν μετά τη σκηνή με τον πατέρα του? Δεν είναι δυνατό να σε ενδιαφέρει πιο πολύ αυτός ο βλάκας από την ομορφιά. Ναι, αλλά έτσι είναι, Μία. Εγώ νιστάζω. Σ' αφήνω. Πάω να κοιμηθώ. Πάω για ύπνο. Εγώ πάλι όχι. Να είναι καλό αυτό. Si yo supiera cómo hacer para que me mires una y otra vez, sería tu chico ideal y te amaría hasta el final. Αυτό μας έλειπε. Η μουσική... Η μουσική...
Αν είναι η μουσική, θα τη διαλύσουμε τη μουσική. Παύλο, Παύλο, τι έπαθες? Ηρέμησε λίγο. Μα τι έπαθες? Ποια είσαι? Είσαι ένας άγγελος. Πες μου. Είσαι, ναι ή όχι? Λέγε. Είσαι άγγελος, Όχι, Παύλο, όχι Χαζέη, μία είμαι. Αλλά έχεις πιει τόσο πολύ που δεν με αναγνώρισες. Μία, τι όμορφη η κιθάρα. Τι όμορφη που είσαι. Α, το ξέρω. Το ξέρω, αυτό το ξέρω όμως. Έλα, σήκω, πήγαινε για ύπνο. Αν σε βρούμε θυσμένο θα σε διώξουν. Και αν το μάθει και ο μπαμπάς σου, έλα, προσπάθησε. Μη μου μιλάς για τον πατέρα μου, μη μου μιλάς για εκείνον. Έλα, προσπάθησε, σήκω. Έλα, σήκω. Πάμε μια βολτούλα κουκλίτσα μου, Πάμε μια κουκλίτσα βολτούλα όχι, μου. Παύλο, όχι, Παύλο. Το μόνο μέρος που εσύ πρέπει να πας είναι το ντους, Ναι, τι ωραίο είναι. Όχι, τι θέλει αυτή εδώ? Αν με δει, θα με καρφώσει τον μπαμπά. Ναι, ο μπαμπάς. Έλα. Ωραία δεν ήτανε, δεν είσαι κι όλο. Ευτυχώς η μία είναι πιο ήρεμη. Ήταν τόσο αναστατωμένη. Συγγνώμη κύριε, αλλά μήπως ήταν πάλι ένα καπρίτσιο της? Μπορεί να ήταν. Όμως δεν το ρίσκαρα. Δεν θέλω να υποφέρει άλλο η κόρη μου, υπέφερε πολύ. Σήμερα ανέφερε και τη μητέρα της. Αλήθεια? Περίεργο. Κι εγώ το ίδιο είπα. Τέλος πάντων, τώρα την ηρέμησα. Και τώρα είμαι πιο ήσυχος. Τι έγινε? Δεν ξέρω. Μία τρελή πετάχτηκε στη μέση του δρόμου. Πραγματικός κίνδυνος είναι. Εάν συνεχίσει να περνάει έτσι, θα βρεθεί κάποιος και θα τη χτυπήσει. Κάτι θα έπαθε. Σταμάτα και γύρνα πίσω. Μα όχι κύριε. Και αν μας επιτεθούν, πώς θα σταματήσω στο δρόμο? Δεν είναι λογικό αυτό που λέτε. Δεν είναι λογικό. Γύρνα σου είπα. Η γυναίκα χρειάζεται βοήθεια. Εντάξει. Ό,τι πείτε. Μαρίσα, τι έκανε η μαμά σου και την μισείς τόσο? Αυτό τι είναι? Έρχεται για μένα? Αυτό μου έλειπε, να με βιάσουν. Θεέ μου. Φαντάζομαι ήδη τους τίτλους. Γιορτή θα κάνουν με αυτό οι δημοσιογράφοι. Η Σόνια Ρέι βιάστηκε και καταλήφθηκε από εγκληματίες. Μα τι κάνετε? Εμείς σταματήσαμε να σας βοηθήσουμε. Όχι, με παρεξηγήσατε, κυρία μου. Ακούστε, σας παρακαλώ. Τι κάνετε, κυρία μου, τρελανίστε? Τι μπορείτε να πάμε στο αμάξι? Είστε καλά, κυρία μου. Σας παρακαλώ, προσπαθήστε να ηρεμήσετε. Είναι ιστερική. Να σας βοηθήσω θέλω. Ηρεμήστε. Πάρε τα βρωμοχερά σου από πάνω μου, πάρτα λύτε τα βρωμοχερά σου. Σας παρακαλώ, κυρία. Προσπαθήστε να ηρεμήσετε. Να σας βοηθήσω θέλω. Σας φαίνομαι να είμαι κακοποιός. Σας παρακαλώ. Όχι. Σας ευχαριστώ πολύ. Αχ, συγγνώμη. Με συγχωρείτε, κύριε. Ήμουνα λίγο νευρική. Με συγχωρείτε. Ελάτε, κύριε, καθίστε στο αμάξι σας. Το αμάξι σας δεν είναι έτσι, δεν είναι, Είστε σίγουροι ότι ηρεμήσατε? Το λέω... Τι κάνατε τέτοια ώρα στο δρόμο μόνοι σας? Είναι επικίνδυνο. Κάποιος θα μπορούσε να σας επιτεθεί. Κουράστηκα να περιμένω το λεωφορείο. Δεν ερχόταν και άρχισε να περπατάω. Μην ανησυχείτε, ηρεμήστε. Πάρα πολλά μίλια. Ησυχάστε, μπορώ να σας πάω όπου θέλετε. Ηρεμήστε. Να σας συστηθώ. Είμαι ο Φράγκο Κολούτσι. Κι εγώ η Σόνια Ρέι. Βέβαια, ναι. Θα με αναγνωρίσετε σίγουρα. Δεν μ' ακούσατε? Είμαι η Σόνια Ρέι. Συγγνώμη, όμως δεν μου λέει κάτι το όνομα. Η Σόνια Ρέι είναι η πιο γνωστή στάρ της χώρας μας. Ναι, εγώ είμαι. Σταματήστε να κοιτάτε από τον καθρέφτη.
Είμαι η Σόνια Ρέι. Καλά, ναι, η Σόνια Ρέι. Μη μου λέτε ναι, λες και είμαι τρελή. Μην κάνετε έτσι, κυρία. Δηλαδή... Σε παρακαλώ. Η κόρη μου με έμεισε. Πού να έχει την ατζέντα της η μία. Να σε βοηθήσω να κλέψεις ή μπορείς και μόνος? Απλώς έψαχνα ένα χαρτί να αφήσω ένα σημείωμα στη φέλη, τίποτα άλλο. Συγγνώμη, αλλά δεν έχω μόνο μαλλιά στο κεφάλι μου. Τι έψαχνες, πες μου τώρα. Τι είναι Μία, γιατί φωνάζεις? Μανουέλα, τι κάνεις Ήρθα να εδώ? σου αφήσω ένα σημείωμα. Τι όμορφο. Θέλει, σε παρακαλώ. Αυτός έψαχνε στο σιρτάρι μου. Είναι ένας κλέφτης και θα το καταγγείλω στην αστυνομία. Μην ανησυχείς, Μανουέλ. Η Μία είναι φίλη μου και θα με πιστέψει. Αν σου πω, Μία, ότι ο Μανουέλ δεν είναι κλέφτης, θα με πιστέψεις? Εντάξει, αυτή τη φορά τη γλίτωσες. Αλλά κατάλαβε το καλά. Από εδώ και μπρος δεν θέλω να σε βλέπω. Ούτε κι εγώ θέλω, δεν σε αντέχω άλλο. Σε χαιρετάω μόνο για χάρη της Φέλης. Φέλη, συγγνώμη, θα τα πούμε αύριο, Σε ευχαριστώ, Μία. Μπα, τίποτα. Τι ψάχνεις? Το τσαντάκι με τα φάρμακα. Δεν το βρίσκω πουθενά. Εδώ είναι. Τι θέλεις, δες. Τα χάπια για τον εμετό. Είδες. Τόση κρέμα που έχεις βάλει σε πείραξε. Δεν είναι αυτό, Βίκο. Η βρωμιά του φίλου της Φέλης με πείραξε. Τι άτυχη που είμαι. Πρώτη φορά ερωτεύομαι και το μισή φίλη μου. Πώς είσαι, καλύτερα? Ναι, από το ποτό ναι, αλλά το κεφάλι μου είναι χάλια. Πάρε αυτό. Θα σου κάνει καλό. Σε ευχαριστώ για τη βοήθεια. Ήξερα ότι είσαι εντάξει. Πάντα μου φερόσουν καλά. Ωραία η στίχη που έβαλες στο τραγούδι μου. Ευχαριστώ. Και η μουσική είναι πολύ καλή. Ξέρεις τι δεν καταλαβαίνω? Τι δεν καταλαβαίνεις? Εσένα δεν καταλαβαίνω. Τα έχεις όλα. Είσαι όμορφος, τα κορίτσια σε θέλουν και έχεις και ταλέντο στη μουσική. Γιατί πρέπει να πίνεις? Πίνω γιατί μου αρέσει, γι' αυτό. Τι σου αρέσει δηλαδή, να τα βγάζεις και να πονάει το κεφάλι σου? Ναι, αυτό έρχεται μετά. Στην αρχή όλα είναι ωραία. Ναι, και όταν περάσει το μεθύσι είναι όλα ίδια. Τίποτα, απλώς ξεχνιέμαι για λίγο. Δεν νομίζω να ξεχνάς τον πατέρα σου όταν πίνεις. Δεν θέλω να μιλήσω για αυτό το θέμα. Αντί να πίνεις και να κάνεις τόσο κακό στον εαυτό σου, δεν είναι καλύτερο να του πεις ότι δεν σου αρέσει όπως φέρεται? Τι κάνετε εσείς εδώ? Τίποτα. Δεν μπορούσε κανείς μας να κοιμηθεί και ήρθαμε να δούμε αν σερβίρουν πρωινό. Όμως μας έδωσαν μόνο καφέ. Θα πω στον μπαμπά μου την επόμενη φορά να με βάλει σε ξενοδοχείο 5 αστέρων με σέρβις 24 ώρες στο δωμάτιο και σπα. Εδώ είναι έσχος. Με συγχωρείτε τώρα. Γυναίκες, τι να κάνουμε? Έλα, Μαρίσα, πάμε για πρωινό. Δεν θέλω να δω τα μούτρα ούτε της μαμάς ούτε του Μάουρο. Τι σου έκανε ο Μάουρο? Τίποτα δεν μου έκανε. Η μαμά μου φταίει. Θέλει όλοι οι άντρες να τρέχουν από πίσω της. Μα είναι τόσο όμορφη και συμπαθητική που είναι λογικό. Εσένα καλή τώρα τι σε ρωτάμε. Ακόμα και αυτή η απέσια η Μία σου φαίνεται καλή, που μοιάζει και σαν κλόουν. Μα είναι πολύ καλή. Ναι, Ακόμη καλά δεν τώρα. το πιστεύω ότι ήμουν με τη Σόνια Ρέι. Ήτανε σαν όνειρο. Εφιάλτης να λες καλύτερα. Εσύ, Ευγένεια, τι λες για το θέμα, Προτιμώ να μην μιλήσω. Γιατί? Γιατί δεν θα σου αρέσει η γνώμη μου. Προτιμώ να μην πω. Ποιος σου το είπε αυτό? Με γνωρίζεις τόσο λίγο, δεν ξέρεις πώς είμαι. Έλα, πες. Άκου. Εκεί που ήμουν όταν ερχόταν ένα παιδί, έφτανε να το δω για να καταλάβω. Λοιπόν, για πες μου, τι σου λένε τα δικά μου, πώς είναι? Ότι δεν αντέχεις να σου πάνε κόντρα. Ευγένεια, στις βλακίες και πες μου κατευθείαν τι έχεις μαζί μου. Εντάξει, νομίζω ότι είναι πιο εύκολο να ρίχνεις την ευθύνη στη μαμά σου επειδή ο μικρός προτίμησε εκείνη. Που προτίμησε μια ηλικιωμένη, αυτό εννοείς? Δεν σκέφτηκες τι αξίζει η μαμά σου? Ναι, θα τη βγάλω και σε διαγωνισμό σε λίγο. Ωραία ιδέα. Σε μεγάλωσε μόνη της. Σε προσέχει παρόλο που της φέρεσαι με το χειρότερο τρόπο. Αλλά βέβαια, εσένα σε νοιάζει μόνο να την ανταγωνίζεσαι. Αυτή η χαζή τι έπαθε? Τρελάθηκε, τα χάσε, έτσι? Μα όχι, είναι πολύ έξυπνο κορίτσι. Ξέρεις, η θεία μου λέει πάντα ότι όποιος υποφέρει μαθαίνει. Α, Θεέ μου, έχει γεμίσει φιλοσόφους στο δωμάτιό μου. Τι θα κάνω, φίλε.
Γιατί φοράς αυτά τα γυαλιά αφού δεν βλέπεις μπροστά σου, μου λες? Με συγχωρείς που φοράω αυτά τα γυαλιά και μη φωνάξεις τον μπαμπά σου και τους νταΐδες του γιατί φοβάμαι πάρα πολύ. Ανάμεσα στον πατέρα του Πάμπλο και τη μαμά σου, προτιμώ βέβαια τον πατέρα του Πάμπλο, που τουλάχιστον ξέρει να φέρεται. Λοιπόν, ανεγκέφαλο σκουλίκι, έχεις να πεις κάτι για τη μαμά μου? Τίποτα που δεν το βλέπουν όλοι. Θα σου σπάσω το κεφάλι, μ' ακούς? Σταμάτα. Δεν καταλαβαίνεις ότι δεν ανήκεις εδώ μαζί μας? Πάλι προβλήματα. Εσύ σκάσε χοντρούλα και συνέχισε να κουνάς τον ποπό σου. Ακούστε, προτιμώ να είμαι με ηθοποιούς που τουλάχιστον βγάζουν το ψωμί τους, παρά με διεφθαρμένους που κατηγορούν ανθρώπους χωρίς να ξέρουν αν φταίνε. Κορίτσια, κουνάω το ποπό μου. Έλα, Φέλη, δεν στο είπε γι' αυτό, είναι από το τραγούδι. Ποιο τραγούδι? Έχω ένα λαφαντάκι που κουνάει το ποπό του. Θα της βγάλω το μαλλί τρίχα-τρίχα. Έλα. Καλύτερα να την αγνοήσουμε. Δεν ξέρω αν μπορώ. Με νευριάζει ο κανένας. Πού είναι το αστέρι το σβησμένο? Καλημέρα, δεν λες? Σου έκανα μια ερώτηση. Και τι θέλεις? Είναι δικό μου θέμα. Καλύτερα να μιλήσουμε έξω, για έλα. Αχ, φοβάμαι ότι θα μου ξεφύγει και θα φάει καμιά ανάστροφη αυτή η χαζοβιόλα. Ξέχνατε και πάμε να φάμε πρωινό. Πάμπλο, πώς είσαι? Α, γεια. Καλά, ευχαριστώ. Τι είναι αυτό? Μάλλον θα είναι δωράκια της Σόνιας για τη γιορτή που κάναμε χθες το βράδυ. Είναι πάλι το ίδιο. Τα νέα είναι? του σχολείου. Πάμπλο, δεν σε βλέπω καλά. Λέει ότι εσείς οι δύο φιλιώσασταν χθες το βράδυ στο πάρκο, είναι αλήθεια? Όχι, δηλαδή, ό,τι έγινε ήταν. Να σου εξηγήσω. Εδώ λέει ότι η Φέλη ζήτησε βοήθεια από τις φίλες της για να ρίξει το Μανουέλ χωρίς εκείνος να το καταλάβει. Όχι, δεν είναι έτσι. Εσύ τις έγραψες αυτές τις αηδίες. Εσύ είσαι η μόνη που με είδες να φιλιέμαι με τον Πάμπλο στην πισίνα. Μα γιατί δεν διαβάζεις κι άλλο? Εδώ λέει ότι σας βοήθησα που ήμουν με τη Βίκο, την επίσημη φιλενάδα, για να μην σας βρει. Γιατί πας να φύγεις? Γιατί άναψαν μεγάλες φωτιές πάλι, δεν το κατάλαβες? Καλά, συγγνώμη. Έχω νεύρα. Ναι, το βλέπω. Μπορώ να μάθω γιατί έχεις τόσα πολλά νεύρα. Η μαμά θα μπορούσε να μου είχε πει ένα γεια, δεν το έκανε. Η Σόνια νόμιζε ότι δεν ήθελες να την ξαναδείς. Γι' αυτό την πλήγωσε. Ναι, βέβαια. Και νόμιζε ότι τρέφεις κάποιο είδους συναίσθημα για μένα. Αυτής το είπε? Δεν έχει σημασία ποιος μου το είπε. Νιώθεις κάτι ιδιαίτερο για μένα? Στο σημερινό επεισόδιο ακούστηκαν με αλφαβητική σειρά οι ηθοποιοί Αλεξία Σκαρίδου, Νικολέτα Βλαβιανού, Στάμι Κακαρά, Στέλιος Καλαθάς, Σία Κοσκινά, Νίκος Νίκας, Σπύρος Μπιμπίλας, Χρυσούλα Παπαδοπούλου, Γιώργος Πετρόχυλος, Δέσποινα Πολυκανδρίτου, Χρήστος Συριώτης, Γιώργος Χατζηγεωργίου. Ηχοληψία Βασίλης Βασιλάκης, Χρήστος Σιδηρόπουλος, Αλέξανδρος Στρατής, Πανταζής Φίλιππας. Μίξη Χρήστος Σιδηρόπουλος. Διεύθυνση παραγωγής Στάμι Κακαρά. Σκηνοθεσία Γιώργος Χατζηγεωργίου. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο κινηματογραφίας της ΕΡΤ.